Σας έφερα εδώ, στα προπήλια, στα νεοκλασικά κτίρια του Πανεπιστημίου Αθηνών, να δούμε ένα μέρος που θεωρώ μπορεί να μας οδηγήσει σε μια κριτική της ιστορίας που κρύβεται στο κοινό βλέμμα. Όλοι περνάμε από αυτό το σημείο, είναι από τα πιο γνωστά σημεία στην Αθήνα. Είναι ένα σημείο στο οποίο θα ήθελα να κάνουμε μαζί σήμερα μια εικονική αποκαθήλωση, αν θέλετε, βεβήλωση κάποιων μνημείων που βρίσκονται εδώ. Όπως ο William Gladstone, που ο πατέρας του είχε φοιτίες στη Καραϊβική και όλη η πολιτική του καριέρα και η περιουσία του βασίστηκε σε αυτή την κληρονομιά. Γιατί στέκεται ένα τέτοιο άγαλμα στην Αθήνα, ή γιατί δεν έχουμε σκεφτεί τι είναι αυτό το άγαλμα. Στην Αγγλία έχουν γίνει κριτικές, έχουν βγάλει το όνομα του από κτίρια στα πανεπιστήμια. Εδώ είμαστε στην Ελλάδα, άρα έχουμε μια έμεση σχέση με όλη αυτή την ιστορία. Αλλά θεωρώ ότι τέτοια μνημεία είναι σαν, μια αντένα, που βρίσκεις, που μπορεί να πεις, connect the dots. Τι σχέση μπορεί να έχει η Ελλάδα με την ιστορία της απεικιοκρατίας. Σίγουρα δεν είμαστε Αγγλία, αλλά δεν είμαστε απ' έξω από αυτό. Βέβαια, δεν έχουμε μια ιστορία στην Ελλάδα, όπως σε αντίθεση με την Ιρλανδία, που ήταν η πρώτη απικία ουσιαστικά, μέσα στα όρια της σημερινής Ευρώπης, που κάνανε μεγάλο αγώνα οι Ιρλανδοί με τους Άγγλους. Εμείς ποτέ δεν είχαμε τινάξει αυτή την παράδοση, είχαμε συμμορφωθεί. Και αυτό έχει πάρα πολύ να κάνει με όπως βλέπουμε σε αυτά τα κτίρια, το αρχαίο ελληνικό παρελθόν, που χρησιμοποιήθηκε για να γίνει το αφήγημα της Ευρώπης, αλλά και της λευκότητας. Δηλαδή, και αυτό είναι κάτι καινούριο στη συζήτηση, ότι δεν είναι μόνο η σχέση, η χρήση του αρχαίου παρελθόντος για να εγγραφούμε στην Ευρώπη, αλλά ότι αυτή η παράδοση χρησιμοποιήθηκε πάρα πολύ για να κτίσουν την αισθητική της λευκότητας. Αν σκεφτόμαστε τα αγάλματα, σαν το ιδανικό που σχετίζεται και με φιλετικές ιδέες της ομορφιάς. Αυτά είναι σαν ναοί της λευκής περιοχής, μπορούμε να πούμε. Όταν ιδρύεται το νέο έθνος κράτος ως χριστιανικό έθνος, η πρώτη πράξη που κάνει ο Κολοκοτρώνης στη Τριπολιτσά είναι να μάθει τον ευρωπαϊκό τρόπο νεκροπολιτικής. Σκοτώνει τους Εβραίους και τους Μουσουλμάνους της πόλης που ήταν άμαχοι. Αυτό είναι σαν μια βάφτιση στον ευρωπαϊκό τρόπο βίας, αλλά και Ισλαμοφοβίας και αντισημιτισμού, που φυσικά αυτά πάνε μαζί. Στην Ελλάδα δεν θέλουμε να συζητήσουμε αυτά τα θέματα. Είναι ταμπού θέματα να συζητήσουμε, γιατί έχουμε στηρίξει την δική μας ταυτότητα τόσο πολύ σε αυτή την προνομιακή σχέση με αυτό το παρελθόν. Άρα νομίζω ότι μπορούμε να δούμε με το προσφυγικό, η δημιουργία της ιδέας της μειονότητας, η Ρωμά, η σχέση μαζί τους, ότι όλα αυτά σχετίζονται με μια απιακή λογική και με μια διαδικασία λεύκανσης ή προσπάθειες να ανήκουμε στη Λευκή Ευρώπη. Υπάρχει μια ειρωνία με τον Γκλάτσονος ότι το όνομά του μπορούμε να βρούμε και σε πολλούς δρόμους στην Αθήνα. Και αν θυμόμαστε εκεί που έγινε η δολοφονία της Τζάκι Ο, έτσι λέγεται ο δρόμος, Γκλάτσονος. Άρα ακούμε συνέχεια αυτό το όνομα και ακτιβιστές που έχουν προσπαθήσει να αλλάξουν ως φόρος τιμής στη Τζάκι το όνομα του δρόμου, συνέχεια κατεβάζουν την οδό Τζάκιο και βάζουν πάλι Γκλάτσονος. Αλλά γιατί έχουμε την οδό Γκλάτσονος, δηλαδή γιατί αυτό είναι μέρος τόσο σημαντικό της ελληνικής ιστορίας. Παρότι μπορεί να φαίνεται παράξενο, βλέπουμε ότι ο Γκλάτσονος που επίσης πετάει πάνω στα βιβλία, το πώς η ίδια ιστορία γίνεται μια τεχνολογία της απεικιοκρατίας και οι επιστήμες μας έχουν χρησιμοποιηθεί για να προβάλλουμε ένα δυτικό όραμα της ιστορίας. Είναι ένα
ένα έμβλημα της ευρωπαϊκής απεικιοκρατίας, σχετίζεται με την ιστορία του δουλεμπορίου. Μας ενοχλεί η παρουσία ή δεχόμαστε αυτή τη τάξη πραγμάτων. Αυτή είναι η Ευρώπη, αλλά έχει το μαγικό τρόπο να συνδέει τον εαυτό της με τον πολιτισμό, με την ειρήνη, με τους νόμους, με την τάξη, ενώ η ιστορία της Ευρώπης είναι η ιστορία της κατάκτησης του κόσμου.